Και τώρα θα δείτε τη θέα από το περίφημο μπαλκόνι που σας έχω ζαλίσει τόσο καιρό. Βγαίνουμε και ξεκινάμε από τα δεξιά. Συνεχίζουμε βλέποντας την καινούρια πόλη στο βάθος, έτσι, με τις πολυκατοικίες. Ναι, υπάρχουν και εδώ πολυκατοικίες. Αφήνοντας την καινούρια πόλη προχωράμε στο εμπορικό το λιμάνι, όπου δεν φαίνεται καλά. Βλέπετε το χώρισμα εδώ που κάνει. Είναι ήδη αλλαγμένα δύο πλοία. Η μαρίνα ότι βλέπετε στο βάθος, όσο μπορείτε να φανεί, είναι καινούρια μαρίνα. Συνεχίζουμε με την παλιά πόλη και το παλιό το λιμάνι. Εδώ, ο όρμος εδώ που βλέπετε, με την πόλη. Αυτό πέρα το ferry boat πάει στην Τουρκία απέναντι. Ξεκινάμε με το καινούριο το λιμάνι, όπου είναι παρκαρισμένο αυτή τη στιγμή το Κρήτη 2 της ΑΝΕΚ, όπως μπορείτε να δείτε, και μια πανοραμική της παλιάς πόλης της Μυτιλήνης μαζί με το κάστρο, ένα από τα μεγαλύτερα κάστρα της Ελλάδας, πιάνει όλο το λόφο. Συνεχίζουμε αριστερά μας και πάμε πλέον στο παλιό λιμάνι, το αρχαίο μάλλον λιμάνι της Μυτιλήνης, όπου βλέπετε την είσοδο του λιμανιού παλιά, με τον παλιό το μόλο. Και κλείνοντας αριστερά, στο βάθος, όπως μπορείτε να δείτε, βλέπετε την Τουρκία. Λίγο το zoom θέλει φτιάξιμο, παιδιά, συγγνώμη. Βλέπετε την Τουρκία απέναντι. Και αυτή είναι η θέα μας από το περίφημο μπαλκόνι.